Γεια σου Βάσια. Τι κάνεις, πώς είσαι? Μου έλειψες. Και εμένα πολύ. Ναι. Πού θα πάμε? Θα πάω σε ένα πάρτι. Είμαι εδώ στο σπίτι της Λάρας. Λαράκι, ακούς? Εγώ επιβλέπω εδώ. Τέλεια. Και θα πάμε το βράδυ σε ένα πάρτι. Ωραία. Οπότε είπαμε να σας δείξω ένα μακιγιάζ βραδινό. Τέλεια. Σούπερ. Κλείσε ματάκι. Βάλουμε ένα primer πρώτα. Οπα, τρόμαξα. Θα μας κρατήσει το μακιγιάζ. Ενυδατώνει κιόλας ή είναι μόνο για να Όχι, κάνει? όχι, ενυδατώνει κιόλας, είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα αφήσουμε λίγο να απορροφήσει. Έχω δει καμιά φορά που το βάζω στο σφουγγαράκι, το ίδιο Το είναι. ίδιο πράγμα είναι, ναι. Κάνει πιο καλή αίσθηση στο πρόσωπο κατευθείαν. Πιο ευχάριστο. Και τα μαλλιά, ακούμπησε ή δεν τα επηρεάζει? Δεν τα επηρεάζει καθόλου, όχι. Πάλι προσοχή, είναι από μακριά, είναι τόσο λεπτό που δεν είναι. Αφήνει και στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, το νιώθω Είμαστε- ήδη ότι ναι. στεγνώνει. Είμαστε καλά. Το αφήνουμε λίγο. Το βλέπουμε. Αν έχει μπει παραπάνω, το ταμπονάρουμε έτσι με λίγο χαρτί, με το σφουγγαράκι μας καθαρό. Να το πάρουμε, αλλά δεν χρειάζεται. Ξεκινάμε κατευθείαν. Πάρα πολύ ωραία. Ίσα που βοηθάει να γίνει και η βάση πιο φυσική. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα make-up. Μέσα να κάνουμε ένα. Μια βάση αυτή, αυτό είναι τη σκρύωνα, το Vita Color, φοβερή σειρά. Σκριολάν δεν είναι συνήθως βαριά. Όχι, δεν είναι. Δηλαδή έχει και σειρά Και αυτό. που είναι Ακριβώς, πιο καθημερινή. μαλακή, πιο... ναι. Που δεν είναι για την τηλεόραση. Όχι, όχι, δεν έχει μόνο αυτό. Έχει πάρα πολύ μεγάλη γκάμα προϊόντων. Έχει βγει λίγο αυτό προς τα έξω, ότι φοβούνται πιο πολύ. Δεν υπάρχει λόγος. Ναι, εγώ είχα πάρει παλιά αυτά τα stick. Ναι. Ήταν αρκετά βαρύ make-up, δηλαδή δεν ήταν πιο πολύ για φωτογράφηση, δεν ήταν για να πας. Ακριβώς. Εμείς τα χρησιμοποιούμε πάρα πολλά χρόνια στο θέατρο, στην τηλεόραση, παντού. Αλλά είναι η συγκεκριμένη σειρά που είναι έτσι. Υπάρχουν Ναι. και άλλα προϊόντα, δηλαδή που είναι πολύ πιο φυσικά, πολύ πιο ελαφριά. Έχει πάρα πολλά, πολύ μεγάλη γκάμα. Και αυτή η σειρά τώρα που έχει βγάλει, αυτή η Vita Color που την έχει καιρό, είναι πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Είναι υδατώνει, είναι και λίγο λιπαρή. Ναι. Οπότε δεν το φοβόσαστε αυτό. Το θέλουμε εμείς το λίγο λιπαρό. Και να είναι ενδυτικό. Ακριβώς αυτό. Τι έγινε μουσική? Λαρά! Θέλω να μας ξεσηκώσει. Δεν έχουμε πάει στο πάρτι ακόμα. Είναι δυνατά η μουσική. Λάρα, τι έγινε ξαφνικά? Δηλαδή δεν έχουμε πάει στο πάρτι ακόμα. Πάτησε το λάθος κουμπί. Τέλεια. Λοιπόν, τα πλύνουμε καλά. Τι σφουγγαράκι βάζεις? Αυτό ακριβώς θα έλεγα. Λοιπόν, αυτό είναι το σφουγγαράκι το στρογγυλό που έχουμε συνήθως. Έχω δει αυτό το blender που βάζουν συνήθως. Ναι. Το beauty blender, πώς το λένε. Αυτό είναι το σφουγγαράκι αυτό που έχουμε συνήθως στο μαλακό το στρογγυλό, που το Ναι. κάνουμε ό,τι θέλουμε. Το Ναι. έχω κόψει εγώ μόνη μου και το Α. έχω κάνει σε μικρό τριγωνάκι Α, για να με κατάλαβα. βολεύσει σε γονίτσες. Είναι πάρα πολύ καλό σαν υλικό. Απλά είναι πάρα πολύ ωραία. Μπαίνει στους σπόρους, ισχωρεί πάρα πολύ καλά και στο δέρμα. Τις γραμμές έκφρασης παντού, κάνει πολύ ωραίο άπλωμα. Αυτό που λένε να βάφεις τα μάτια πρώτα, ισχύει? Πριν από τη βάση. Για να Ναι, είναι έχω καθαρή. δει που- Ναι, για να είσαι ελεύθερη, να κουμπάς. Ναι. Και για να μην λερώσει αυτό. Αλλά. Αλλά τι σε πιο γίνεται εδώ πολλούς, μετά? εκεί το συμπληρώνεις, γίνεται, Α. είναι εύκολο. Απλά σε πολλούς αρέσει να το έχουν όλο έτοιμο σαν βάζει Ναι. από κάτω και από πάνω μετά να πατάνε για τα μάτια. Όχι, δεν είναι σωστό όμως. Ναι, κατάλαβα. Ναι. Τι είναι αυτό, κοντούρι? Αυτό τώρα. Τι να λέει. Λάρα, γυρνάμε το βίντεο. Τώρα είπες αυτό. Όχι, δεν είσαι. Ούτε Εδώ είδα πέρα τι ήτανε. είμαστε Α, για την παρέα. Ναι, Έτσι εντάξει. δεν είναι. Φυσικό. Όλοι μαζί. Ωραία. ωραίες όπως είναι. Λοιπόν, αυτό τώρα το κάνω με το πινέλο. Σε Ναι. κάποια σημεία που δεν θέλω να φτάσουμε το σφουγγάρι πολύ κοντά για να μην λερώσω τα μαλάκια. Α, δηλαδή Οπότε- εξακολουθείς να απλώνεις το make-up Ακριβώς. αυτό.
Λοιπόν, κάνω ένα πολύ σωστό, ένα πολύ ωραίο άπλωμα, μια πολύ ωραία βάση. Όσο το δουλεύω αυτό, τόσο καλύτερα εισχωρεί στο δέρμα πιο σωστά. Απορροφάει και το δέρμα αυτό που πρέπει, την ποσότητά του. Οπότε γίνεται ακόμα πιο φυσικό. Του δίνω δηλαδή λίγο χρόνο κιόλας. Το βοηθάω έτσι. Πέρα από τη σωστή εφαρμογή που γίνεται και σωστή απορρόφηση το πέλμα. Να μην ξεκινήσω αμέσως πολύ γρήγορα και το πουδράρω και το ματάρω τόσο. Τι είναι αυτό το τσάκι? Το πινελάκι. Α, το είδα. Ναι, ναι, το φλάτ. Έχουμε για σημεία και εδώ που θέλουμε να μπούμε καλύτερα και δεν μας βολεύει, ας πούμε, το σφουγγάρι ή κάποιο άλλο πινέλο. Ήσουν και πέρυσι στο My Style Rocks? Όχι, δεν ήμουν πέρυσι, φέτος, πρώτη φορά. Ωραία περνάγαμε. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ουλίτη. Όλη ήταν ωραία πίεση, ωραία. Δηλαδή σε έκανε και μπαίνεις ένα τρυπάκι να δημιουργήσεις πολύ γρήγορα. Αυτό ήταν που μου έκανε εντύπωση. Ναι. Το πόσο δημιουργικό ήταν. Αυτό. Και τα κορίτσια που σου ερχόταν με διαφορετικές προτάσεις, κάνετε τόσο διαφορετικά μακιγιάζ. Σε τόσο χρόνο, τόσες πολλές, χωρίς να ξέρουμε από πριν. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Σε βάζει και εσένα σε μια κατάσταση. Αυτό, να είσαι δημιουργικός. Ναι. Και στα γκαλά κάναμε πολύ ωραία μακιγιάζ. Άρεσε πολύ εκείνο που μου είχες κάνει με το φορώ το σημαίνιο φόρεμα στο φουτουρισμό. Φανταστικό. Φανταστικό ήταν αυτό. Παίρνουμε τώρα το σκούρο μας χρώμα για να τονίσουμε κάποια σημεία, να δώσουμε ένταση σε κάποιες περιοχές. Όπου βάζουμε σκούρο είναι σημεία που θέλουμε να κρύψουμε, να μαλακώσουμε, ας πούμε. Άρα και στο λαιμό που θα βόλευε θα βάλουμε λίγο σκούρο. Μειώνει, ναι. Πάντα το πιο σκούρο, όπως και η πιο σκούρα βάση λίγο, όταν την κάνουμε, θέλει προσοχή βέβαια στο υπόλοιπο σημείο του σώματος, να είναι σωστό, πάντα μαλακώνει, δείχνει πιο ωραία την επιδερμίδα, το πρόσωπο, όλο γενικά. Το περίγραμμά του δηλαδή είναι ωραίο άμα το μαλακώνουμε εδώ. Λοιπόν, έχω διαπιστώσει ένα λάθος που έκανα. Όταν έκανα το contouring το έκανα πιο κάτω. Εσύ το κάνεις πάνω στο κόκαλο. Ακριβώς. Πιάνω και λίγο κάτω, αλλά βλέπω και εδώ το νιώθω. Το πιάνω και λίγο πιο πάνω. Το σωστό είναι, ας πούμε, έχει ένα σχήμα σαν τριγωνάκι αυτό που λέμε, που το φάρδος του είναι εδώ πίσω στο αυτί και το πιο λεπτό η μύτη του διέρχεται μπροστά και σταματάει περίπου στα μισά του ματιού. Αυτό είναι το σημείο. Και κοιτάζει στη βάση της μύτης μέχρι το ύψος των χειλιών. Αυτό. Όταν κοιτάζει πιο χαμηλά προς τα χείλη και στο πηγούνι, μακρύνει και από το πρόσωπο. Αυτά τα τρίκτα, τα περίεργα που κάνουμε στις φωτοσκιάσεις. Ναι, μα είναι σαν να ζωγραφίες. Μια μέρα, ας πούμε, μόνο με βάση τι μπορείς να κάνεις και με ένα ωραίο φρύδι, ένα ωραίο κραγιόν, τίποτα άλλο. Πώς αλλάζει ένα πρόσωπο, έτσι δεν είναι, είναι ωραίο. Εύκολο πολύ. Δηλαδή ένα πρωινό γρήγορο. Αυτό, ναι. Παίζεις μόνο με το make-up. Όταν δουλεύουμε με πινέλα, κάνουμε πιο ελαφριά δουλειά. Γιατί το υλικό
μπαίνει λιγότερο και στην τρίχα και αυτό που αφήνει πάνω στο δέρμα το εργαλείο μας. Και με το σφουγγάρι πάντα κάνουμε πιο καλυπτική δουλειά, δηλαδή παραπάνω ποσότητα. Οπότε σε σημεία που θέλουμε να είναι ελαφριά, να έχουν ελαστικότητα, δηλαδή γύρω από τα μάτια, γύρω από τα χείλη μας και στο μέτωπο, καλό είναι να δουλεύουμε με πινέλο, να μην μπαίνει πολύ ποσότητα. Και για την ετίδα σίγουρα θα παίζει ρόλο αυτό. Για να μην μπουκώνει με το δέρμα εκεί. Το δέρμα αυτό θέλει να έχει κίνηση. Ναι, έτσι, να μην σπάσει όπου έχει γραμμές. Όσο ώρα και να περάσει, θέλουμε να είναι η κίνησή του να είναι ελεύθερο. Κάνει λίγη ώρα. Ποιο? Ελπίζω να μην βαρεθούν. Βαριέστε, δεν νομίζω. Αυτά είναι τα ωραία. Όχι, και ξέρεις τι, βλέπεις ότι στην πραγματικότητα θέλει αρκετή ώρα να το δουλέψεις. Δηλαδή η αλήθεια είναι ότι θέλει να αφιερώσει κάποιο χρόνο. Ακριβώς. Για να μπει σωστά. Και ειδικά στη βάση, που θέλουμε αυτό να γίνει όσο πιο φυσική γίνεται, και σωστές φωτοσκιάσεις, και αφιερώνουμε πιο πολύ χρόνο. Τώρα βάζουμε το ίδιο το make-up σε πιο ανοιχτή απόχρωση. Δεν χρειάζεται να είναι concealer, δηλαδή αυτό που έχουμε στο μυαλό μας ότι βάζουμε concealer κάτω από τα μάτια πάντα και αυτά, δεν ισχύει πια. Δηλαδή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το ίδιο το make-up. Άρα ένα make-up που έχουμε χειμωνιάτικο, που βάζουμε εκεί και το καλοκαιρινό. Ακριβώς. Και να σου πω, το ίδιο είναι που λένε να βάλουμε primer πάνω από τα μάτια. Δηλαδή πάλι είναι το make-up το ανοιχτό. Πάλι είναι το make-up το ανοιχτό. Το ανοιχτόχρωμο που λένε βάζεις primer στα μάτια. Όχι, αυτό είναι άλλο πράγμα. Δεν είναι το make-up. Εμείς αυτό που το βάλαμε σε μορφή spray πριν, είναι για τη βάση μας ένα primer, που αυτό θα μας κάνει πιο φυσική τη βάση, θα μας αντικρατήσει πιο πολύ ώρα. Αυτό μπαίνει πριν. Μπορούμε όμως να το ψεκάσουμε και μετά. Δηλαδή αφού τελειώσω εγώ με τις φωτοσκιάσεις μου και με όλα αυτές τις βάσεις που έχω βάλει, αφού το απλώσω καλά και έχω τελειώσει, το ψεκάζω άλλη μία φορά και μετά πουδράρω. Πουδρά είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Είναι σταθεροποιητής, κρατάει τα κάτω και τα πάνω η πούδρα. Αν δεν μπει, δεν θα έχουμε σταθερότητα, αυτό που θέλουμε, που χρειαζόμαστε. Και το κάνει και λίγο ματ, δεν το κάνει πιο φυσικό. Πιο φυσικό, ακριβώς. Βλέπουμε τα γονάριστα, βάζουμε σε αυτά τα σημεία. Εντυπωσιάζομαι πόση ώρα θέλει να το κάνει προσεκτικά. Δηλαδή στην τηλεόραση ενώ το κάναμε, μπορούσα να το κάνει και πιο παχύ, δεν είναι το ίδιο με το να το κάνει. Πιο παχύ θα μπορούσαμε λίγο, αλλά είναι πιο γρήγορα γιατί τώρα τα κάνουμε και πιο συγκεκριμένα για να το δούμε, πιο μιλάμε κιόλας. Ναι, γι' αυτό μας παίρνει και λίγο. Ποιες έκανε συνήθως, εμένα, τη Φωτεινή Σαββουδή, την Κωνσταντίνα. Την Κωνσταντίνα, ναι. Την Ρόζα που είχε μπει. Ναι. Ωραίο πρόσωπο. Φοβερή, ναι, πολύ. Όλες. Καλά και η Κωνσταντίνα. Μιλάμε βέβαια, ήταν κάθε μία με τη... Είχε τον τύπο της. Ακριβώς. Και γι' αυτό και ήταν τόσο δύσκολο. Ναι, δύσκολο για εσάς, αλλά ήταν το ωραίο και στο παιχνίδι. Ακόμα και εμείς που ήμασταν μέσα, περιμέναμε πώς και πώς να δούμε την κάθε κοπέλα. Ακριβώς. Τι θα βάλει, τι θα κάνει. Είχε πλάκα. Ξέρεις, που συναντάω κόσμο στον δρόμο και μου λέει μας λείπετε τα μεσημέρι. Ναι. Ήτανε παρέα. Ωραία. Και στο τέλος ήμασταν δεμένη ομάδα. Όλοι ήμασταν τόσες ώρες εκεί. Και την Κωνσταντίνα είπες να διδάψει, τη Σπυροπούλου εννοώ. Όχι τη Σπυροπούλου, όχι ο Δημητρούλης. Όχι, λέω αν την είχες βάψει ποτέ. Όχι. Απλά σου μιλάει στο πληθυντικό. Όχι, στην Κωνσταντίνα τη δικιά μας. Τη δικιά μας λες, νόμιζα τη Σπυροπούλου. Όχι. Καλά, και εμένα πολλές φορές μου μιλάγα στο πληθυντικό. Καλό παιδί, πολύ. Πολύ. Βάζω και γρίτσα. Βάζεις κάτω τα μάτια πριν. Και είναι το ίδιο χρώμα που θα βάλεις μετά ή άλλη? Όχι, είναι αυτή που βάζω σε όλο το πρόσωπο. Ναι. Δεν έχω πάρει διάφανη, έχω πάρει με λίγο μπες χρώμα. Έχει λίγο μέσα χρωματισμό.
Μ' αρέσει εμένα πάρα πολύ, γιατί δείχνει πιο φυσικό. Είναι μερικοί που παίρνουν την τελείως διάφανη που λέμε. Ναι. Η διάφανη όμως, εμένα μου αφήνει λίγο ασπρίλα που δεν μου αρέσει πολύ. Αυτό που στο τέλος Ναι. που μένει. Οπότε παίρνω λίγο το πιο μπεζ που μένει πιο φυσικό, οπότε είναι λίγο πιο ανοιχτή, δεν μου αλλοιώνει τα λευκά που μου φωτίσει. Τα πιο σκούρα δεν με πειράζει λίγο αν μου τα πειράξει, είναι πάρα πολύ λίγο γιατί είναι φοβερή πούδρα, είναι διάφανη, είναι πολύ λεπτή μάλλον. Σαν μάτι φαντάζομαι. Ναι. Σκόνη, πολύ ωραία πούδρα. Η μορφή της. Αυτή τι μάρκα είναι? Κρυολάν είναι αυτή. Οπότε στη βάση μου βάζεις βασικά κρυολάν. Ακριβώς. Εγώ μετά από τόσα make-up που έχουμε κάνει, τυφλή εμπιστοσύνη. Δεν ρωτάω τίποτα. Ρωτάω μόνο έτσι, ενημερωτικά. Μπορούμε και με ένα πιο μεγάλο, αλλά αυτό είναι επειδή είναι μικρούλι. Είναι σε σημεία έτσι πιο δύσκολα, ας πούμε. Μπορούμε να βάλουμε αυτό με το σουγκαράκι που βάλαμε το make-up. Κουλίτσα. Μη φύγετε, έχει κι άλλα. Θα σας δείξουμε κι άλλα που γίνονται πιο εύκολα. Τώρα είπαμε βραδινό να κάνουμε. Γεννήσαμε τα δύσκολα. Ξέρεις τι, νομίζω ότι μεγαλώνοντας το βραδινό make-up σε τρομάζει πιο πολύ. Δηλαδή νομίζεις κάποτε πρέπει να βάλεις λίγο μακιγιάζ για να δείχνεις φρέσκια και νεανική. Ναι. Οπότε γι' αυτό σε έβαλα στα δύσκολα για να δείξουμε κάτι που να είναι πιο βραδινό, αλλά να κάνει για την ηλικία μας. Ακριβώς. Αυτό είναι του Body Shop, ένα πλακάκι που έχει δύο χρώματα στο σαντρέ του και στο γκρι του. Είναι για πιο ξανθά φρύδια. Εγώ χρησιμοποιώ και το Benefit, σας αρέσει αυτό? Πάρα πολύ ωραίο και το έχω και εδώ. Για να περάσουμε μετά από πάνω, έχω πάρει ένα σε πιο χρυσό ξανθό, ένα φανταστικό χρώμα που δίνει και λίγο λάμψη στα φρύδια και είναι τρομερό. Σας αρέσει πάρα πολύ. Αυτό που λένε ότι μεγαλώνοντας δεν κάνει να βάζεις στα μάτια αυτά που έχουν λάμψει, ισχύει? Ισχύει γιατί φωτίζει και γυαλίζει και δείχνει περισσότερο τα σημεία που έχουμε τις γραμμές έκφρασης ή ας πούμε σε πρόσωπα που έχουν ακμή ή έντονους πόρους, δεν πρέπει να βάζουμε γυαλάδες. Ναι. Γενικά ή στορούς. Αλλά εμένα στο έργο, στο My Style Rocks μου έβαζε. Πολύ. Μα αρέσει πάρα πολύ. Εγώ το προτιμώ πολύ στη βάση. Κάνω το αντίθετο. Ναι. Θέλω λίγο να έχει λάμψη μέσα ή το make-up ή κάποια σημεία του προσώπου. Ναι. Είναι πιο φρέσκο. Ναι. Μου αρέσει πάρα πολύ. Άρα ισχύει και δεν ισχύει. Αυτό. Εξαρτάται πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Πιστεύω αυτό. Ναι. Έχει να κάνει με την ένταση του χρώματος. Ναι. Το πόσο δηλαδή θα βάλεις από το κάθε τι. Αυτό έχει σημασία. Δηλαδή αυτό που ίσως λέγαμε... και ποιο σημείο. Ακριβώς. Και μπορούμε να φτιάξουμε και πράγματα εμείς, πολλά μόνοι μας. Δηλαδή ας πούμε αυτό που λέγαμε πριν για το stick, ας πούμε, το make-up που είναι σκληρό και βαρύ. Αν ας πούμε το stick μπορούμε που έχει δικό του προϊόν που το ανακατεύεις και γίνεται πιο ελαφρύ. Αν δεν έχουμε τέτοιο προϊόν, μπορούμε με λίγο κρεμούλα από τη δική μας του προσώπου μας ή με ένα άλλο υγρό make-up να το ανακατέψουμε και αμέσως πάει και γίνεται πιο ελαφρύ και πιο φυσικό. Και λογικά πλώνεται και πιο. Ακριβώς. Μ' αρέσει να φτιάχνω πράγματα δικά μου, δηλαδή make-up, να ανακατεύω διάφορα από πολλές εταιρείες διάφορες και σκιές και κραγιόν και... Τώρα πινελιές που κάνουμε, χρησιμοποιούμε τη σκιά που γίνεται πιο ελαφρύ το αποτέλεσμα με τη σκιά και δεν βάζω μολύβι, για να μην μου γίνει έτσι πιο σκληρό. Κάνω πινελιές πολύ καθαρές πάνω ήδη στο δικό σας φρύδι, ίσα ίσα να κάνω ένα μικρό γέμισμα σε κάποια σημεία που μπορεί να χρειαστεί να συμπληρώσω. Δεν το πατάω και πάρα πολύ. Ναι, για να μην φαίνεται γραμμή πάνω στο δέντρο. Ακριβώς. Πάω λίγο πιο πολύ μπροστά εδώ, αν χρειαστεί. Πολλοί κάνουν και τριχάκια εδώ μπροστά που κάνουμε αυτό το ζωγραφίζουμε τριχούλες.
μπροστά είναι ωραίο να μην το κάνουμε πάρα πολύ τετράγωνο και έντονο, όπως το κάνουμε που ήταν πολύ μόδα. Είναι ωραίο να το αφήνουμε έτσι πιο χαλαρό, πιο φυσικό. Αναρωτιέμαι αν τραβάει το βίντεο, θα πάνε να κάνουν φωτάκι. Είναι κάποιος εκεί, μας βλέπει κανείς. Για δες καλή παππού. Τι γίνεται. Τραβάει. Τέλειο, τέλειο. Σούπερ. Ωραία, μπράβο. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό. Έχει αυτό το χρυσό μέσα το. Κοιτάξτε. Α, καλά. Φοβερό, δεν είναι. Φοβερό. Και δίνει μια λάμψη πάρα πολύ ωραία. Τι χρώμα λες να βάλουμε? Λέω. Να χρησιμοποιήσουμε Σποτάκι. σαν βάση, δηλαδή να δώσουμε το σκελετό μας στο σκούρο, να δώσουμε την ένταση. Να βάλουμε έτσι αυτά τα πιο μπλε. Μπορούμε να βάλουμε μπλε και χρυσό. Μπλε χρυσό μαζί με λίγο μόβ που είναι πάρα Ναι. πολύ ωραίο συνδυασμός. Ωραία. Δηλαδή να έχει ζεστά και ψυχρά. Τέλεια. Τέλεια. Συμφωνούμε. Ωραία. Όπως πάντα. Έβαλες αυτή τη σκιά που σου έλεγα. Βάλα αυτήν εδώ. Α, αυτό το. Είναι αυτή η Ναι. παλέτα φοβερή. Νομίζω είναι πολύ ωραία. Φοβερή, έχει φοβερά χρώματα. Βλέπετε παίρνουν πάρα πολύ λίγο. Δηλαδή κάνω αυτό το πράγμα ίσα ίσα Ναι. και βγαίνει κατευθείαν. Το χρώμα είναι φοβερό. Μ' αρέσει που ξανά ήρθαν στη μόδα τα χρώματα. Στα πολύ. 80's φοράγαμε πολύ. Πολύ. Πράσινα. Κάτι είχε. Θυμάμαι υπήρχε μια υψελορά σκιά. Μήπως την έχω κιόλας κάπου. Που ήταν παπαγαλί με μπλε. Ναι. Φοβερή. Μα τώρα έτσι είναι οι συνδυασμοί μεταξύ τους με χρώματα διαφορετικά. Μ' αρέσει. Και είναι, ναι, πάρα πολύ ωραία. Άρα και χρώματα μπορούμε να βάζουμε. Άνετα. Αρκεί, σε όλες πάνε όλα. Εγώ αυτό πιστεύω. Αρκεί να βρεις την ένταση, τη σωστή απόχρωση που ταιριάζει στην κάθε μία. Ναι. Αυτό. Εμένα το μπλε μου αρέσει πάρα πολύ στο Πολύ χρώμα. ωραίο. Καλά φαίνεται και αυτό που φοράω. Πάρα πολύ ωραίο. Κάνει πολύ ωραίο συνδυασμό και με το μου πολύ, με τα μπροζέ, τα χρυσά, με το λαδί πάρα πολύ. Α, ναι, και τα λαδί Ναι. μου αρέσουν πολύ. Πολύ ωραία. Άρα αυτό που δείχνεις τώρα για το πώς βάζουμε τη σκιά, ουσιαστικά είναι πώς βάζουμε το σκούρο πρώτα. Ακριβώς. Που μπορεί να είναι όποια χρώματα έχουμε διαλέξει. Ακριβώς. Ξεκινάω πρώτα την εξωτερική γωνία εγώ, του ματιού. Σχηματίζω μια γωνία μέχρι την μπανάνα μας, αυτό εδώ το σημείο που λέμε, την εσοχή που κάνει το μάτι μας εδώ, κάτω από το φρύδι. Μπαίνω μέχρι τα μισά εδώ, για να αφήσω μεγαλύτερο κενό στο άλλο χρώμα που θα βάλω δίπλα. Και δεν πας πολύ έξω όπως το νιώθω, Όχι, δεν έχω πάει, γιατί αφήσω με το σβήσιμό μου να βγω. Αυτό σκέφτομαι. Και λέω, πάντα είναι καλό, δηλαδή να μην παρασύρεται το χέρι και φεύγει. Γιατί μετά με το σβήσιμο, όσο να είναι, θα πάει πιο πίσω, πιο έξω. Οπότε θέλει προσοχή. Μη φύγετε, έχει και τη συνέχεια. Φοβάμαι ότι τους φαίνεται ότι κάνει πάρα πολύ ώρα. Ναι, κάνει πολύ ώρα, αλλά θα γίνει και πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι. Λοιπόν, εδώ σχηματίζουμε το χρώμα μας από κάτω, στα κίνητο βλέφαρο, μια γραμμή λεπτή, που την ενώνουμε με την πάνω.
Θεωρητικά αυτό που δείχνουμε τώρα για τη μέρα θα μπορούσε να είναι με μπες γκρι και... Ακριβώς. Καφέ, ας πούμε. Ναι, ναι. Γιατί στην άκρη που βάλαμε το πιο σκούρο το μπλε. Μετά ένα ανοιχτό καφέ. Ακριβώς. Σαν σκελετό, σαν σχήμα, ας πούμε, του ματιού που δίνουμε, είναι ο ίδιος. Τα χρώματα θα αλλάξουν. Η Βάσια είναι τα σκάλα, το ξέρετε. Εκεί που διδάσκεις τι είναι, τι κάνεις. Είναι για επαγγελματίες ή για... Και για επαγγελματίες που θέλουν να κάνουν παραπάνω, κάποια σεμινάρια παραπάνω, να δουν κάποια άλλα πράγματα. Είναι σχολή κομμωτικής και που έχει και make-up. Δηλαδή μπορεί να πάει οποιοδήποτε να κάνει αυτά τα μαθήματα. Ναι. Γιατί είναι πολύ βασικό κάποιος να μπορεί να βάφεται και μόνος του ωραία. Ξέρει να κάνει κάποια πράγματα βασικά, ίσα έτσι, για να είναι σωστές κινήσεις. Και τώρα όλοι βγάζουν βίντεο και φωτογραφίες. Δηλαδή έχει αλλάξει η ζωή μας πια. Σωστό. Με το Instagram, με το Facebook, δηλαδή. Οπότε πάντα. Να σου πω ότι και στο τηλέφωνο που μιλάς, εγώ τη μαμά μου λέει για πλάκα, μου λέει καλά, δεν θα φανταζόμουν ποτέ, λέει, ότι θα χτύπαγε το τηλέφωνο και θα έτρεχα να βρω το κραγιόν. Τέλειο. Γιατί οι αδερφές μου μία μένει στο Λονδίνο και άλλη μένει στην Καλιφόρνια. Οπότε το χτυπάει το τηλέφωνο, συνήθως την παίρνουν βίντεο. Τέλειο. Και είχε πολύ πλάκα. Όπως μου το είπε, μου λέει, δεν το φανταζόμουν ποτέ, λέει, ότι θα χτυπάει το τηλέφωνο και θα τρέχω να βρω το κραγιόν. Αλλά είδες ακόμα και αυτό, δηλαδή θέλουμε να είμαστε ωραίες και ακόμα και όταν μιλάμε στο τηλέφωνο. Σου αλλάζει μέσα στη διάθεση. Καλά, γενικά το έλεγα και στο παιχνίδι ότι ενώ μοιάζει ότι το να ντύνεσαι είναι κάτι απλό και ότι επιφανειακό, ουσιαστικά από εκεί ξεκινάς να αγαπάς τον εαυτό σου. Ακριβώς. Φροντίζεις να είσαι όμορφος, να ντύνεσαι ωραία, να νιώθεις καλά. Ακριβώς. Το λένε και αν δεν αισθάνεσαι έτσι, δεν είναι η διάθεσή σου και καλά, πάει σε ένα κραγιόν, μόνο ένα κραγιόν και αμέσως σου αλλάζει η διάθεση, ναι. Και όντως έτσι είναι. Όταν βλέπεις τον εαυτό σου πιο όμορφο, έστω και με ένα κραγιόν. Ναι, και βλέπεις όταν είμαστε κακοδιάφτοι πως μένουμε με τις πιτζάμες και σερνόμαστε. Ναι. Βάζω λίγο παραπάνω το σκούρο εδώ στην άκρη για να δώσω ένταση και πιο πολύ. Κάνω τώρα μια βάση σε όλα μου τα χρώματα και θα βάλουμε και βλεφαρίδα που είναι τέλειες. Οπότε με τη βλεφαρίδα μετά θα μου δώσει να βγω και λίγο παραπάνω και πιο έξω στα σημεία που έχω ήδη βάλει το χρώμα. Οπότε δεν χρειάζεται να το τελειώσω τώρα όλο και να πω δεν έχω κάτι άλλο να κάνω και να τα αφήσω. Βάζω δηλαδή τα χρώματά μου, θα δουλεύω και αφήνω και λίγο και μετά αφού χρησιμοποιήσω τις βλεφαρίδες. Βλεφαρίδες μπορούμε να βάζουμε και μόνοι μας. Μπορούμε. Άλλο μάθημα αυτό. Ναι, εννοείται. Άλλο μάθημα βλεφαρίδα. Τίποτα, είναι απλά τα πράγματα. Αν σκεφτόμαστε σωστά και έχουμε μάθει 2-3 βασικά πράγματα, το πάμε και μόνες μας πάρα πολύ εύκολα. Σταδιακά να φρεσκάρουμε, αν και δεν έχει πέσει τίποτα από ό,τι βλέπουμε εδώ. Είναι και πολύ καλές οι σκιές. Γράφουν αμέσως. Και είναι και ο τρόπος που το χρησιμοποιείς το πινέλο, πολύ βασικό. Θέλει περισσότερο ταμπονάρισμα που λέμε. Σε κάποια σημεία, αντί να σπρώχνουμε αριστερά-δεξιά που κάνουμε αυτή την κίνηση, είναι πιο σταθερή κίνηση ταμποναριστή. Γι' αυτό και μας αρέσει πάρα πολύ και στο άπλωμα, στο make-up και στις σκιές.
και την παίρνει το χρώμα πιο έντονο, πιο καλό, πιο καθαρό και είναι το πιο σωστό άπλωμα. Τέλεια. Είμαι καλύτερη από την ήμουν. Για να δω πώς βγαίνει. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι το πρώτο μας βίντεο, μας παρεξηγείτε. Και τσεκάρουμε. Τσεκάρουμε πώς το τραβάμε, τσεκάρουμε τι φέρετε, το κάδρο. Ευτυχώς η Λάρα δεν μου δείχνει ρούχα ταυτόχρονα. Λοιπόν, θα βάλουμε eyeliner. Σκρολάμε το μαύρο, κρέμα. Το καπάκι μπορεί να το έχουμε για βοηθό. Ωραία, κλείστε μάτια. Και το eyeliner αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι θέλει πολύ πρακτική. Θέλει πρακτική, θέλει σταθερό χέρι. Το πιο βασικό από όλα είναι ότι θέλει πίεση στο χέρι, πολύ βασικό. Ένα πράγμα δηλαδή που δεν το ξέρουμε πολύ αυτό, Ναι. θέλει το χέρι σου να είναι πολύ χαλαρό. Δεν θέλει να πιέζεις μέσα το βλέφαρο καθόλου. Αυτό είναι το λάθος που Αυτό σίγουρα θα ισχύει και για το βλέφαρο που δεν είναι τόσο ίσιο. Και αυτό, αλλά και σε κανονικό δηλαδή, και σε ένα βλέφαρο που είναι καθαρό και μας βοηθάει πάρα πολύ, ακόμα και σε αυτό το βλέφαρο, Θέλει πάλι απαλό. Να θυμόμαστε ότι είμαστε πάνω-πάνω, έξω-έξω και ότι ζωγραφίζουμε επιφανειακά. Δεν υπάρχει λόγος να πιέζουμε κάτι. Και μέχρι πού το φτάνεις? Το τελείωμά του, Ναι. η εξωτερική γωνία, το φτάνουμε μέχρι το πολύ δηλαδή που μπορεί να πάει, είναι μέχρι εδώ το κόκαλο, μας το βγάζει μόνο του. Ανοίξτε τα ματάκια. Εδώ, μέχρι το κόκαλο εδώ που αρχίζει και φουσκώνει κάτω από το φρύδι μας. Στην μπανάνα μας δηλαδή. Στη φωτεινή που κάνεις αυτά τα προχωρημένα. Αυτά στη φωτεινή ήταν τρομερό. Εκεί ήταν πια στο πιο extreme make-up. Ναι. Που πατάς πάνω στη βάση, αλλά βγαίνεις και έξω από αυτή. Το κόντρο eyeliner σας πάρα πολύ. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ, το είναι πάρα πολύ ωραίο το μάτι. Και τώρα με τη βλεφαρίδα. Γενικά νομίζω αρέσει να βάζει κανείς eyeliner. Κάνει νεανικό νομίζω και αυτό. Έτσι πιο φρέσκο το μακιγιάζ από αυτό που κάναμε. Ίσως επειδή είναι και πιο δύσκολο και δεν το βλέπουμε τόσο συχνά. Ναι. Το βλέπουμε στις μικρές δηλαδή. Ναι, συνήθως δεν βάζουμε. Που για μένα είναι λάθος. Γιατί άμα το βάλεις σωστά και με ωραία χρώματα γύρω-γύρω, ακόμα και μόνο του, μόνο βέβαια μπορεί να φαίνεται λίγο πιο σκληρό. Ναι. Τώρα με τα χρώματα όσο να είναι μαλακώνει. Αλλά μπορείς να βάλεις σκιά από πάνω. Ακριβώς. Μπορείς να κάνεις το σβηστό eyeliner. Δηλαδή που κάνουμε τώρα που γίνεται χαμός με αυτή την τεχνική. Τι είναι αυτό? Υπήρχε εντάξει πάντα, αλλά μόδα είναι πάντα και στο μακιγιάζ. Για πες τα καινούργια. Που βάζουμε τη γραμμή και μετά πιάνουμε το τελείωμά της από τη γραμμή εδώ που εφαρμόζουμε τη σκιά μας και το πειράζουμε και το σβήνουμε. Να γίνει σαν σκιά, όχι όλο το eyeliner, το πάνω μέρος του, τη γραμμή του, την πάνω γραμμή που ενώνει με τις σκιές. Α, και γίνεται σαν να έχει γίνει μπλε. Σαν σβηστό. Ναι, Ναι. ωραίο. Είναι ωραίο. Είναι ωραίο γιατί το κάνει πιο φυσικό. Ναι, και δεν είναι τόσο σκληρό φαντάζομαι. Και το τελείωμα του είναι ωραίο να το σβήσουμε εδώ. Σβηστό eyeliner λέγεται. Ναι, ναι. Να πει μέσα, να γίνει σαν σκιά. Άρε πόσα μυστικά. Ένα βίντεο, πόσα μυστικά. Καλώς τη Λάρα. Τι γίνεται? Καλά, εσείς. Μια χαρά, άλλο πράγμα, Αλήθεια! Έχω γίνει άλλος άνθρωπος. Άλλος. Η Νίνα είσαι βέβαια. Το παιδί μας που είναι? Εδώ είναι το σκυλάκι. Το σκότειλε. Μόνο μας το παιδί έχει χαθεί. Α, είδες το λουράκι και νομίζεις θα σε πάω μόνα. Αχ, μωρέ μου.
Σποτούλη, θα σε πάω εγώ, έλα να κάνεις νάνη. Θες να σε δείξουμε εδώ? Είναι και ο Σποτούλης εδώ. Κάνει παρέα. Λοιπόν, θα μου δείχνει αυτή τη μάσκαρα. Α, πρώτα βάζεις μάσκαρα, μετά έλβα. Μετά βλεφαρίδα. Μπορούμε και μετά. Αλλά αυτό μας βοηθάει Ναι. στο να μόλις εφαρμόσουμε τις βλεφαρίδες μας τις ψευτικές, να γίνει ένα με τις δικές μας κατευθείαν. Μάλιστα. Γιατί η ψευτική βλεφαρίδα έχει πιο έντονη την καμπύλη στο γύρισμά της. Σωστά. Οπότε λίγο, στις περισσότερες δηλαδή περιπτώσεις, έχει μια διαφορά. Αν πεις από το πλάι, Ναι. είναι οι δικές μας πιο χαμηλές και οι ψευτικές πιο ψηλές. Πρέπει αυτό να γίνει ένα. Σωστά, ωραίο. Γίνεται να φαίνεται διπλή. Οπότε κάνουμε ένα πέρασμα. Έλα να σε δείξω εδώ στον κόσμο. Έλα. Έλα αγάπη μου. Έλα και το σποτάκι μου. Μας κοιτάει, όλα τα ελέγχει. Αγάπη. Το αφήνεις λίγο, Το αφήνουμε λίγο. Άρα βάζουμε την κόλλα και λίγο την αφήνουμε. Να πάει να στεγνώσει, αυτό θέλουμε. Οπότε βγαίνω με το χέρι, βγαίνω με τη σπιδάκι, βολεύουμε το χέρι, βγαίνω από το κέντρο και κλειστά ματάκια και βρίσκω πού θέλω ακριβώς να τοποθετήσω, να έχω δηλαδή και εξωτερική γωνία και εσωτερική να είναι αρκετό, ακουμπάω το κέντρο και μετά δεξιά και αριστερά, αριστερά και δεξιά. Δώσει ένταση στο μάτι, είναι ωραίο. Έχω καλό μάτι τώρα. Γιατί βάζαμε βλεφαρίδες κάθε μέρα στο My Style Rock, τώρα μου λείπει. Έχει τη διαφορά τόσο να Έχει διαφορά. Και άμα δεν είναι πολύ έντονες, χωριούνται εύκολα συνέχεια. Αν κάνουμε και το βάθμα, πώς θα τις βάζουμε. Άρα πρώτα στη μέση, μετά στη μία και στη μέση. Πιστεύω ότι βολεύει έτσι πολύ. Εκεί για να πατήσει κάπου να μπορείς μετά να το βάλεις. Μπορούμε μετά λίγο να τις σπρώξουμε αν θέλουμε λίγο πιο χαμηλά. Να κατέβουμε. Δεν ανοίγω ακόμα, Και άνοιξε να δούμε. Τέλειος, πάρα πολύ. Ωραίο. Ωραίο. Αμέσως. Τονίζει, πολύ ωραία. Αυτό περνάω που και που το πινιλάκι, έτσι για να φρεσκάρω από κάτω. Και να φαντάζομαι να Για να σιγουρευτείς δω. ότι δεν έχει σκιά. Ναι. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Κούκλα. Λοιπόν, ξαναπερνάμε πάλι λίγο τη γραμμή στο eyeliner. Για να καλύψουμε αυτό το κάνουμε λίγο τη βάση από τη βλεφαρίδα μας. Για να μην φαίνεται.
ανοίγω. Τώρα ναι, μπορούμε να φρεσκάρουμε λίγο τα χρώματά μας, όπως είπαμε και πριν, αυτά που έχουμε βάλει. Και με το δάχτυλο είναι πολύ ωραία εφαρμογή να τοποθετήσουμε τα χρώματά μας. Αυτό που λένε επειδή είναι ζεστό το χέρι, ότι μπαίνει πιο σωστά, ισχύει. Ναι, και η τρίχα δεν κρατάει πολύ, με ένα πίνελο δηλαδή που θα μπορούσαμε να βάλουμε και δεν πετάει κιόλας πολύ. Ενώ με ένα πίνελο με τρίχα, αν δεν γίνει σωστή εφαρμογή, μπορεί να πετάξει το χρώμα. Τραβάτε. Κατάλαβα. Τραβάτε. Ναι. Όλο αυτό θα το δείξετε ή κομμάτια? Ελπίζω να αντέξω. Όλο. Όλο. Χαμηλά. Όλο, έτσι. The real truth. Πόση ώρα παίρνει. Ψεύτικα. Ψεύτικες βεφαρίδες. Ωραία. Πολύ ωραίες. Ναι. Χαμηλά λίγο, να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Αυτό είναι σαν πίνακας. Να βάλουμε το δάχτυλό μας από πάνω και να το πιέσουμε αυτό για να κολλήσουμε τις δικές μας. Ένα κομμάτι χαρτί ή το δαχτυλάκι μας. Α, κολλάς τις βεφαρίδες ψεύτικες με τις κανονικές. Αυτό. Ναι. Βάζουμε λίγο Το το δάχτυλο με όνειρο. το δαχτυλάκι μας εδώ. Κάνουμε αυτό για να Έχει γίνει. χυθεί το παιδί μας κάτω. Ναι. Ωραία, του είπα να έρθει να τον δείξω. Σήμερα τον έχει τρελάνει. Έχει πάει πολλές βόλτες. Αυτή είναι ωραία η φωτό σου, θα τη βάλουμε πουθενά. Θα τη βάλουμε. Τη σηματάκι σήμερα. Δεν της το έλεγα, ότι ήταν το παλτό της γιαγιάς σου. Άμα έχει στείλει, έχει στείλει. Τέλος. Η γιαγιά της είχε φοβερό στυλ. Αυτό είναι. Βλέπουμε λίγο την τερακότα μας, και τη γυαλάδα μας εδώ, αυτό που είναι δίπλο το εδώ χρώμα. Είναι φοβερό. Ρούς δεν μου βάλεις, μου βάλες. Εδώ τώρα βάζω τερακότα πρώτα. Εδώ τώρα λίγο λερός, είναι καλό αυτό που έγινε. Θα πάρω το σφουγγάρι μου και σαν γομίτσα κάνω το μποναριστά αυτό και εξαφανίστηκε. Το σφουγγάρι είναι που είχε λίγο μέικο. Όχι, λίγο ναι, δεν έβαλα όμως άλλο. Ναι, Αυτό που κατάλαβα. είχε πάνω, τα μποναριστά. Χωρίς πίεση πολύ στο χέρι βασικά. Έχουμε πει πολλά μυστικά μακιγιά σήμερα, Πολλά. θα τους πάρει Πολλά, κανένα πολλά. μισάωρο να τα μάθουν όλα. Μη βαριέστε, θέλει κόπο, δεν είναι απλά τα πράγματα. Και πάρω τις γυαλάδες μου, μου αρέσουν. Θα δουλέψω εδώ τα πιο μπρονζέ. Αυτό λίγο το πιο ροζ. Νομίζω δεν θα θέλω να ξεβαφτώσουμε το βράδυ. Θα ξυπνήσω αύριο, έτσι. Έτσι θα μείνω, όσο αντέξει, 2 μέρες, 3 μέρες. Εν τω μεταξύ, όταν με ρωτάνε τι είναι αυτά που κάνω για το δέρμα και αυτά, λέω ότι Ναι. κάθε φορά καθαρίζω το πρόσωπό μου. Σήμερα δεν θα το κάνω. Θα είναι η μόνη μέρα. Λοιπόν, εδώ θέλουμε να δώσουμε λίγο παραπάνω ένταση. Τι να φαντάζομαι εγώ θα οδηγήσω σήμερα, Εννοείται. Βάζουμε λίγο μαύρο Και τη χρώμα. Λάρα ερχόμουν εδώ και ερχόμουν με το αυτοκίνητο, τη χτύπαγα να κατέβει και καθόμουν στη θέση του συνοδηγού. Και την περίμενα για να οδηγήσει εκείνη. Αλήθεια, τέλειο. Γι' Τέλειο. αυτό που λέει τώρα, φαντάζομαι εγώ θα οδηγήσω. Μα με περίμενες να χρυσεί τη μηχανή τώρα. Έβλεπα το αυτοκίνητο, ξέρεις, να βγαίνουν καπνοί από το εξαπνιστήρα από πίσω. Και έκανα έτσι και μία καλά ήταν δεμένη στη θέση του οδηγού. Ήρθα λέει να σε πάρω. Πόση ώρα θέλω να δείξω. Λέω να δείξω όταν μου κάνει το eyeliner. Όχι. Όχι.
Α, ισχύει αυτό που λένε να βάλεις φως κάτω από τα φρύδια. Ναι, είναι ωραίο γιατί μαλακώνει την περιοχή εδώ στο κόκαλο. Είναι σκληρό, το μαλακώνει και το δείχνει πιο ωραίο. Κάνει μια και με τη σκιά παίζουμε ακόμα και με τις φωτοσκιάσεις μας που λέμε. Όπως κάνουμε στο make-up, που κάνουμε τα κοψίματα και όλα αυτά, το ίδιο γίνεται και με τη σκιά. Στο φωτεινό δείχνεις πράγματα, στο γυαλιστερό τα δείχνεις ακόμα πιο πολύ. Στο πιο μάτι κρύβεις κάποια, στο πιο σκούρο κρύβεις κάποια άλλα σημεία. Γίνεται στο μάτι, ακόμα και στα χείλη κάνουμε φωτοσκιάσεις. Τώρα αυτό με το τύπο όμπρε που κάνουμε το κραγιόν, την εφαρμογή δηλαδή. Το έχεις κάνει μια φορά, που όταν πες στα γυαλιστερό. Ναι, ακόμα και εκεί δουλεύουμε έτσι. Και δείχνει σαν να είναι υγρό το χείλη. Ναι. Εμένα μου αρέσει τα χείλια όταν το βάφεις ακριβώς εκεί που είναι πάντα. Όχι όταν έχει έξτρα. Για να μην περισσεύει. Εντάξει, γιατί είναι έτσι, έχει και πιο σωστή διάρκεια. Αυτό που είχατε πει κι εσείς. Μια φορά και πολύ σωστό. Τι είχα πει, δεν θυμάμαι. Λέω μερικά σωστά, αλλά δεν θυμάμαι. Ότι είναι πιο σταθερό, γιατί με την κίνηση και όλα αυτά που κάνουμε είναι μια περιοχή που κινείται συνέχεια. Ναι, ναι. Και μπαίνεις και στις γραμμές μετά. Ναι, με την κίνηση και μόνο και δεν τρέχει και είναι πιο σταθερό. Και όντως είναι πολύ σωστό αυτό. Νιώθω ήδη θεά. Τώρα τελειώνουμε. Σου έχω κάποια βασικά πράγματα τώρα, δείχνουμε. Ναι. Ένα πολύ ωραίο make-up. Βάλουμε λίγο στις κάτω, αν δεν θέλουμε να πλησιάσουμε αυτό. Τι πήρα, μπορούμε να βάλουμε με αυτό το πινελάκι. Εγώ καμιά φορά βαριέμαι και δεν τις κάνω τις κάτω, αλλά μάλλον πρέπει, Αυτό, επειδή είναι χοντρό το πινέλο μας από τη μάσκαρα, και μπορούμε να δουλέψουμε αυτό το πινελάκι. Α, και έτσι θα κολλάνε κιόλας. Ακριβώς. Α, κι άλλο κόλπο. Όταν θα δω το βίντεο θα μετρήσω πόσα κόλπα σας έχω πει. Και αυτό δεν είναι τίποτα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Να βρίσκω τρόπους διαφορετικούς και να ξέρουμε. Ξέρεις, είναι, ναι, και είναι λεπτομέρειες που παίζουν ρόλο. Όταν είναι κολλημένες δεν είναι ωραίο. Και αν δεν τις ξεκολλήσεις μετά. Είναι άλλοι που το ξεβάφουν, ας πούμε, τελείως στο κάτω μέρος για να το ξανακάνουν πάλι πιο σωστά. Ενώ με 2-3 πραγματάκια. Ωραίο δείχνει. Καλό είναι. Πώς δείχνει. Είναι το πρώτο μας βίντεο, Λάρα, και είσαι παρούσα. Θα λέω μια μέρα. Και είμαστε και στο σπίτι σου. Είμαστε και στο σπίτι σου αυτό. Ναι, και αυτό. Είμαι το πρώτο στούντιο. Ωραίο. Έχω έρθει διακοπές. Όχι, δεν είναι καλή ιδέα να μιλάω τώρα που μου βάζει το κραγιόν. Λέω, έχω έρθει διακοπές στο Πολωνάκι. Θα σου πω, μ' άρεσε που έγραψε στο story σου άδεια. Α. Άδεια με holidays, διακοπές. Άδεια η Αθήνα. Άδεια η Αθήνα. Εγώ το πήρα ως άδεια διακοπές. Αλλά και αυτό. Είδες, double meaning. Ναι. Ένα πολύ φυσικό περίπτωμα. Εγώ εδώ μένω και Κηφισιά και πάντα της έλεγα, μα να πας Αθήνα είναι ταξίδι. Τώρα ήρθα με το βαλτσάκι. Και το σκυλάκι μου που δεν έχει εμφανιστεί. Ένα λίγο πιο σκούρο να δούμε. Πώς μας γράφει. Μπορούμε να πατήσουμε εδώ και να μας πετάξει λίγο πιο έξω αυτό το σημείο. Το πιο σκούρο που κάναμε απ' έξω και το πιο ανοιχτό μέσα. Τέλειο. Πάρουμε ένα πολύ ωραίο γλώσ, το κορέ, πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Και είναι πολύ ωραίο γιατί δεν είναι από τα πολύ ελαφριά, πολύ λιπαρά μάλλον γλώσ. Είναι πιο σταθερό, το καταλαβαίνεις, είναι πιο σφιχτό. Το νιώθω πιο σφιχτό.
βάζουμε στο κέντρο και μέσα. Και ό,τι έχει το πινέλο μας πάμε αριστερά και δεξιά και λίγο προς τα έξω. Δεν το πάμε τελείως γύρω-γύρω το περίγραμμα και το πάμε ταμποναριστά. Ναι. Και να μην ξεφύγει. Ναι, αυτό. Ωραία. Ελπίζω σας βοήθησαν όλα αυτά. Βγάλω λίγο παραπάνω από τα σημεία του σουγκαράκι μου. Και θα βάλεις πάλι και εκείνο το σπρέι ή όχι? Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Άμα θέλουμε το βάζουμε. Όχι, να μην το βάλουμε. Ναι, εγώ λέω να μην το βάλουμε. Όχι, αφού το βάλαμε στην αρχή. Άρα το βάζουμε ή στην αρχή ή στο τέλος, αλλά εσύ προτιμάς στην αρχή. Εγώ προτιμάω στην αρχή, ναι, το αφήνω έτσι. Εγώ μετά. το είχα καθαρίσει στο πρόσωπό μου και είχα βάλει αρκετή κρέμα. Τέλεια. Οπότε Πριν. είχαμε και την Ναι. ενημέρωση από την κρέμα μας. Μια χαρά. Δώσαμε και το σωστό προϊόν στο δέρμα, αυτό που χρειάζεται, αυτό που να σκεφτόμαστε. Και το make-up λειτουργεί σαν κρέμα προσώπου. Αν του Ναι. δώσουμε αυτό που ζητάει στη μορφή του make-up, Ναι. θα μας κρατήσει παραπάνω, δεν θα σπάσει, θα έχει πολύ καλή διάρκεια, δεν θα έχει αλλίωση, ούτε στο χρώμα, ούτε στα σημεία. Εμείς αυτό που θέλουμε, αυτό θέλουμε. Τέλεια. Για να δω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Βάσια μου. Κούκλα. Κούκλα και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Γεια σας.